Το έργο το οποίο έχει παρουσιάσει σε όποια ομάδα έχει διατελέσει προπονητής ή βοηθός προπονητή. Πήραμε την απόφαση να αλλάξουμε τον προπονητή, αλλά δεν είναι μία απόφαση σε θέμα προσώπων, είναι μία απόφαση η οποία πάρθηκε από το σύνολο της διοικούσας Επιτροπής Βουνάς Μπάσκετ, για τον λόγο ότι η ομάδα χρειαζόταν ένα ισχυρό σοκ μετά την ήττα από την ανάληψη, η οποία ήρθε σαν αποτέλεσμα σε κάτι που βλέπαμε όλο αυτό το καιρό από την αρχή της προετοιμασίας μέχρι το Σάββατο, το οποίο ήταν ότι ίσως παίχτες, διοικούσα και όλοι μαζί δεν είχαμε αντιληφθεί το μέγεθος της ομάδας και το μέγεθος αυτού που είχαμε να κάνουμε. Είπαμε όλοι μαζί ότι αυτή η ήττα ή θα μας πεισμώσει ή θα μας διαλύσει. Διαλέξαμε το πρώτο, πεισμώσαμε και είπαμε ότι θα συνεχίσουμε πιο δυνατοί για να ξαναφέρουμε τη νίκη εκεί που ανήκει. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να κάνω ένα κάλεσμα στον κόσμο για το αυριανό μάτς με την Νίκαια και για όλη τη χρονιά. Κανένας από τα παιδιά της διοικούσας δεν είναι κάποιος παράγοντας ή κάποιο διοικητικό στέλεχος. Είμαστε όλοι παιδιά που ανήκουμε στην Κερκίδα, αλλά η ανάγκη μας έφερε να είμαστε μέσα στο γήπεδο. Χωρίς την παρουσία του κόσμου δίπλα μας, δεν μπορούμε να πετύχουμε τίποτα από αυτά που έχουμε στοχεύσει. Και αυτά που στοχεύουμε δεν είναι απλά η μία επιτυχή φετινή χρονιά. Έχουμε πιο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, στον οποίο έχει συμφωνήσει και ο coach, ο οποίος θα έχει και την επίβλεψη των ακαδημιών και την επίβλεψη της δεύτερης ομάδας των νέων αθλητών, ώστε να δημιουργήσουμε κάτι καλό. Και τελειώνοντας, θέλω να πω ότι στόχος της διοικούσας είναι η επαναφορά του τμήματος καλαθοσφαίρισης στο παρελθόν. Και με αυτό εννοώ ότι δεν στοχεύουμε στο μέλλον, αλλά στοχεύουμε στο παρελθόν. Παρελθόν το οποίο μέσα από τις τάξεις των ακαδημιών στελεχώναμε την αντρική ομάδα και κατακτούσαμε πανελλήνια πρωταθλήματα παιδικά, εφηβικά, και οι ακαδημίες μπάσκετ Νίκης Βόλου αποτελούσαν πόλο έλξης για όλα τα παιδιά του Βόλου, γιατί αυτός είναι ένας βιώσιμος τρόπος να λειτουργήσει η ομάδα. Σε τέτοιους καιρούς που ζούμε δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα να αποκτούμε παίχτες ή να φέρνουμε παίχτες από άλλες πόλεις για να δυναμώνουν την αντρική ομάδα. Γι' αυτό το λόγο καλούμε τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο. Για μας είναι μια νέα εποχή από αύριο. Θα προσπαθήσουμε να επαναφέρουμε την Νίκη Βόλου εκεί που ανήκει. Αυτό από εμάς. Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία πραγματικά σε όλους μας και στις οικογένειές μας, το βασικότερο από όλα. Μετά από την πρόταση που δέχτηκα πριν από λίγες μέρες από την Διοικούσα Επιτροπή που έχει αναλάβει πλέον το τμήμα μπάσκετ, νομίζω ότι δεν το σκέφτηκα και πάρα πολύ, ήταν μονόδρομος για μένα να συμφωνήσω και να ξεκινήσει μαζί με μένα μια νέα εποχή για το τμήμα μπάσκετ της Νίκης Βόλου. Δεν συνέδωσε σε καμία περίπτωση την δεύτερη φορά που έρχομαι στην ομάδα αυτή με την περσινή, γιατί όπως εξήγησα στους ανθρώπους, τα καλά και τα κακά στον αθλητισμό τα κάνουν οι παράγοντες που αναλαμβάνουν την εκάστοτε ομάδα, και είδα εδώ πέρα ότι οι παράγοντες που δεν είναι ακριβώς παράγοντες, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι μπήκαν για να βοηθήσουν αυτό το τμήμα, έχουν κάνει μια καταπληκτική δουλειά. Και πραγματικά δεν δυσκολεύτηκα να πω το ναι για να ξεκινήσω και εγώ κάτι που πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, και όσο περνάνε οι μέρες μου αρέσει ακόμα περισσότερο. Όπως είπε και ο Αλέξανδρος, θέλουμε να ξεκινήσουμε δουλεύοντας όχι μόνο το αντρικό τμήμα, όπως ήταν παλιότερα, όχι μόνο στην Νίκη Βόλου, με παίχτες ακριβοπληρωμένους ή από μακριά, που κόστιζε πάρα πολύ στο μπάτζετ της ομάδος, αλλά θα πρέπει να φτιάξουμε κάτι το οποίο θα ξεκινάει από κάτω, όπως είπε, με την επίβλεψη δικιά μου και των ανθρώπων που υπάρχουν, τον Ανδρέα του Τσιλιγωτάκη και όχι μόνο, για να μπορέσουμε να στελεχώσουμε για πολλά χρόνια το τμήμα αυτό, ώστε να φτάσει πάλι σε εθνικές κατηγορίες. Δεν με ενόχλησε καθόλου το γεγονός ότι η ομάδα βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο τοπικό, εμένα προσωπικά. Το είδα πραγματικά σαν πρόκληση και
Ίσως ήταν και καλύτερο αυτό που έγινε πέρσι, να πω την αλήθεια, για να μπορέσει η ομάδα να απαλλαγεί από κάποιους ανθρώπους που νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να ήταν καν εδώ. Από εκεί και πέρα θέλω να ξεχάσουμε ό,τι έχει γίνει, γιατί αυτή η ομάδα έχει πάρει μια κατρακύλα η οποία εδώ σταματάει και θα κάνω ό,τι μπορώ για να σταματήσει αυτή η κατρακύλα, ώστε σαν αυτό σκοπό όχι μόνο να ανέβει η κατηγορία στην ομάδα, αλλά σας είπα να υπάρξει μια παραγωγική διαδικασία η οποία θα συνδεθεί με το αποτέλεσμα. Και πάλι έχουμε καλή χρονιά σε όλους και νομίζω ότι θα δείτε πράγματα που δεν έχετε ξαναδεί, ειδικά εδώ στο Βόλο νομίζω, γιατί κάποια στιγμή θα πρέπει να σταματήσουμε λίγο να κοιτάμε και να ευχόμαστε να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα, αλλά να κοιτάμε η δική μας κατσίκα να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και καλά. Έτσι, αυτός είναι ο στόχος ο δικός μας. Αυτά. Ο στόχος για την ελληνική ομάδα μπορούμε να πούμε ότι η άνοδος ίσως είναι λίγο... Κοιτάξτε, έχουμε πει από την αρχή, με το ρόστερ που έχει η ομάδα, ξέρετε πολύ καλά ότι έχει αποποιηθεί και ο Παναγιώτης Ωνάνης μετά από αυτά που γίνανε στην μεταμόρφωση. Νομίζω ότι σκοπός υπάρχει φυσικά να ανέβει η ομάδα, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Έτσι. Είμαι ξεκάθαρος σε αυτό. Αλλά βέβαια θα εργαστούμε, γιατί η Νίκη Βόλου δεν είναι ένα μαγαζάκι. Έχει ένα brand name το οποίο είναι τεράστιο και θα προσπαθήσουμε όλοι πραγματικά να φέρουμε την ομάδα, αν μπορέσουμε και φέτος, σε εθνική κατηγορία. Τα περσινά προβλήματα ποια ήταν? Γιατί αναφερθήκατε εκτενώς στους παράγοντες περσινούς που δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Εγώ δεν ξέρω ποια είναι τα ονόματα, αλλά ποιες είναι οι ενέργειες αυτές που καταδικάζαν την περσινή ομάδα? Καταρχήν δεν θα κρυφτώ. Όσον αφορά τα ονόματα, τα έχω δηλώσει και πέρσι όταν έφυγα από την ομάδα. Ήμουν ξεκάθαρος. Και όπως σας είπα, όταν υπάρχει ανεπάρκεια διοίκησης, γιατί πέρσι δεν υπήρχε καν διοίκηση. Δεν ξέρω αν θυμάστε, νομίζω οι περισσότεροι ήταν εδώ όταν κάναμε έναν αγιασμό το καλοκαίρι και δεν υπήρχε άνθρωπος διοίκησης. Εδώ πέρα είμαστε πάλι. Ήταν ο Βασίλης, ο Γιάννης, ο Χρήστος. Οκ, εδώ είμαστε. Άρα μιλάμε για όχι ανεπάρκεια, μιλάμε για δεν υπήρχε άνθρωπος εδώ. Οπότε, ποιος να τρέξει την ομάδα, ποιος να βάλει στόχους, ποιος να φτιάξει το ρόστερ και όλα αυτά που χρειάζεται οργανωτικά μια ομάδα. Έτσι, όσον αφορά, ξαναλέω, τα ονόματα που υπήρχαν, τα ξέρουμε όλοι και τα δήλωσα και πέρσι όταν έφυγα την ομάδα. Να μην επανέλθει. Απλά εγώ θέλω να πω ότι η νέα διοικούσα επιτροπή δεν το έχει κάνει ξεκάθαρο και από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε. Στην πρώτη εβδομάδα κάποιοι ανέφεραν ότι ανάμεσά μας είναι κάποιος παλιός παράγοντας ή κάποιος καινούριος παράγοντας. Δεν είναι κανένας από εμάς παράγοντες. Ούτε κλείνουμε την πόρτα σε κάποιον που παρά τα λάθη του θέλησε να βοηθήσει την Νίκη Βόλου. Αυτή τη στιγμή πορευόμαστε όπως είμαστε. Κανένας από εμάς δεν έχει ξανασχοληθεί με την ομάδα. Μέσα από την ανάπτυξη της ομάδας αναπτυσσόμαστε και εμείς από ένα διαφορετικό post. Νομίζω ότι δεν είναι καλό να εστιάζουμε στο ποιος ήταν πέρσι ή στο ποιος ήταν πρόπερσι. Η ομάδα έφτασε ως εδώ από κάποια λάθη. Δεν νομίζω ότι είναι σωστό να ασχοληθούμε παραπάνω με αυτό, αλλά να κοιτάξουμε από εδώ και στο εξής τι έχουμε να κάνουμε. Με τον coach από την πρώτη στιγμή που μιλήσαμε, έμαθε κι αυτός, ήξερε ότι αυτή τη στιγμή έχει αλλάξει ριζικά στόχο το τμήμα, ριζικά έχει αλλάξει και από ποιος τρέχει και από ποιος ασχολείται. Αυτή τη στιγμή είμαστε 15 άτομα τα οποία ασχολούμαστε καθημερινά με το πώς θα ξαναστήσουμε το τμήμα καλαθοσφαίρισης της Νίκης Βόλου. Σαν διοίκηση είστε ικανοποιημένοι με τα απόκριση του κόσμου σχετικά με αυτή τη λέσχη φίλων που προσπαθείτε να φτιάξετε για να υπάρχουν οικονομικοί πόροι στο μπάσκετ? Σχετικά με τη λέσχη φίλων, εγώ ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Μέσα στο Δεκέμβριο θα γίνει και μια απολογιστική εκδήλωση, στην οποία μπορούν να συμμετέχουν όλοι εκείνοι οι οποίοι συνδράμουν μηνιαίως σε αυτή την ομάδα. Αυτό που είχαμε στο μυαλό μας το καλοκαίρι αποτελεί πραγματικότητα, χωρίς πολύ να το πιστεύουμε κι εμείς. Αυτό που λέγαμε ότι τα λίγα από πολλούς και όχι τα πολλά από λίγους είναι πραγματικότητα, τρέχει, συνδράμει οικονομικά στο τμήμα και σίγουρα εμείς σαν διοικούσα έχουμε και εμείς το ξεχωριστό οικονομικό μερίδιο. Δεν λειτουργεί το τμήμα αποκλειστικά από την λέσχη φίλων, αλλά είναι πολύ σημαντική η βοήθεια αυτή. Και όπως είχα πει και το καλοκαίρι που αρχίσαμε μιλάγαμε με τον Πάπη του Τζόβλου, ίσως να μην το καταφέρουμε εξ ολοκλήρου, ίσως να είναι μια ουτοπία όπως το λένε οι περισσότεροι το μοντέλο της λαϊκής βάσης, αλλά ουτοπία είναι αυτό που όταν κινείσαι προς το μέρος του απομακρύνεται 3 βήματα, όταν κάνεις 2 βήματα προς αυτό. Αυτό απομακρύνεται 3.
Αυτό όμως σε βοηθάει να προχωράς. Με τον Άννη έγινε κάποια οικονομική υπέρβαση για να έρθει στην ομάδα. Ο Παναγιώτης κάναμε μια κρούση υπό την βλέψη ότι μετά την διάλυση της μεταμόρφωσης, το οποίο είναι ένα πολύ στενάχωρο γεγονός για το βολιώτικο μπάσκετ, ο μόνος εκπρόσωπος σε εθνική κατηγορία να διαλύεται μετά από 2 αγωνιστικές. Υπό τη βλέψη ότι και οι υπόλοιπες ομάδες του Βόλου θα δυναμώσουν από παίχτες οι οποίοι αγωνίζονταν στη μεταμόρφωση και μείνανε μετέωροι, είπαμε ότι εμείς σαν Νίκη Βόλου πρέπει να κάνουμε και εμείς τη δικιά μας κίνηση. Τα βρήκαμε στο οικονομικό κομμάτι με τον Παναγιώτη και είπαμε ότι αν ξεπεραστεί το διαδικαστικό κομμάτι και το γραφειοκρατικό θα γίνει μέλος της ομάδας για να μας βοηθήσει. Τώρα με την δυνατότητα τη μεταμόρφωση που οι σωματικοί παίκτες παρασκευάσουν από Αγγλία Σουνάνης πήγαν σε άλλες ομάδες. Πιστεύεις αν δεν και το επίπεδο δυσκολεύει πλέον για τις νίκες? Νομίζω ότι είναι καλό για όλους αυτό το πράγμα. Ότι μετά το στενάχωρο, όπως είπαμε, γεγονός να διαλυθεί η μοναδική ομάδα που έχει βγει στη Γάμα Εθνική, οι εθνικές κατηγορίες, το καλό είναι ότι υπάρχουν τοπικές ομάδες οι οποίες δυναμώνουν. Νομίζω ότι κάποια παιδιά τα οποία είναι πιο νέα παίρνουν εμπειρία από αυτούς που έρχονται από πάνω. Το θέμα είναι να αξιοποιηθεί σωστά, όχι μόνο από εμάς αυτό το πράγμα, γιατί και εμάς θα μας κάνει να είμαστε καλύτεροι, να το πω έτσι, και η έλλειψη του Παναγιώτη και του Νάνη, αλλά και να προπονηθούμε καλύτερα, να κερδίσουμε περισσότερους αντιπάλους και ούτω καθεξής. Το θέμα είναι να αξιοποιηθεί σωστά και όχι απλά να είναι με κάτι παροδικό, γιατί απλά έτσι έτυχε, να το πω έτσι. Γιατί έτσι όπως έγινε με το ότι ένας παίκτης μπορεί να παίξει σε κάθε ομάδα, δεν μπορεί να πάει δηλαδή 2 παίκτες, νομίζω ότι είναι ένα πράγμα το οποίο. Δεν ξέρω, δεν θα αξιοποιηθεί σωστά. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Έτσι, δηλαδή, βλέπω ομάδες οι οποίες πραγματικά δεν έχουν πολύ μεγάλη δυναμική και πάει ένας παίκτης ο οποίος είναι 5 επίπεδα επάνω. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να απορροφηθεί αυτός ο παίκτης από μια τέτοια ομάδα. Αλλά μακάρι να αξιοποιηθεί σωστά από τους υπολείπους. Αυτό που ρώτησα, που συζητούσαμε και στη συνέντευξη, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα με την παλιά σου την ομάδα που τους είπες, ας πούμε, ότι φεύγω, πάω στην νίκη. Κοιτάξτε, δηλαδή, με την παλιά μου την ομάδα, όταν τους μίλησα μετά την πρόταση που δέχτηκα, είχα σκοπό να έρθω εδώ. Όχι μόνο δεν υπήρξε πρόβλημα, αλλά πραγματικά θέλω να το πω αυτό το πράγμα με μεγάλη ψυχία. Μου είπαν, αναγνωρίζοντας ότι πηγαίνω σε μια πολύ πολύ μεγαλύτερη ομάδα από ό,τι ήμουνα, με χαρά και μεγαλοψυχία μου είπαν να πας και μου ευχήθηκα καλή επιτυχία σε αυτό που κάνω και πιστέψτε με, επειδή το άλλο Σάββατο παίζουμε αντίπαλοι που έρχονται εδώ πέρα, θα έρθουν με την καλύτερη δυνατή διάθεση και με πολύ πολύ μεγάλο σεβασμό για αυτό που κάνω και για το όνομα που λέγεται Νίκη Βόλου. Να είστε σίγουροι γι' αυτό.